unboxing του LG K10. Είναι μια συσκευή η οποία έρχεται για να ενισχύσει περισσότερο και η σειρά των LG. Είναι η δεύτερη συσκευή μετά το LG K4. Έχουμε τη 4G έκδοση στα χέρια μας. Βγήκε η συσκευή, βγήκε στην Ελλάδα την Ιανουάριο του 2016. Πάμε να δούμε μερικά σύντομα specs από τη συσκευασία. Λέει ότι έχουμε εδώ HD ανάλυση 720x1280 pixels, 5,3 inch τύπου IPS LCD, μπαταρία 2700 mAh, 13 MP κάμερα 5 μπροστινή. Έχουμε το μονόκαρτο στα χέρια μας, υπάρχει και δίκαρτο με dual SIM. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε την συσκευασία και να δούμε τι περιέχει μέσα το κουτί. Μισό λεπτό, έτοιμο. Το πρώτο που έχουμε είναι το τηλέφωνο, το οποίο θα αφήσω για λίγο στην άκρη να δούμε και τα υπόλοιπα. Έχουμε ένα manual, φυσικά. Την κάμερα, την μπαταρία 2300 mAh, τον μετασχηματιστή ευρωπαϊκών προδιαγραφών, micro USB για μεταφορά δεδομένων και τα ακουστικά μας. Πάμε να ανοίξουμε το κινητό. Πάμε να κάνουμε το πρώτο power on. Λοιπόν, ανοίξεις το καπάκι. Ναι. Ωραία. Αυτό είναι λοιπόν το LG K10. Έχει το... Όχι, μην το βγάλεις, μην το βγάλεις. Εντάξει, παιδιά, αυτό το βγάζουμε, έτσι είναι το προστατευτικό. Εδώ η LG της αρέσει να έχει αυτοκολλητάκια, θα τα βγάλουμε μετά. Πάμε γρήγορα να περάσουμε στο power on το πρώτο. Βλέπουμε πως είναι μέσα οι υποδοχές οι διάφορες. Βάλουμε την μπαταρία των 2300 mAh. Κουμπώνουμε τη συσκευή, παιδιά. Να δούμε. Να το λοιπόν, ανοίγει. Βλέπουμε ότι έχει ένα επικό design, πολύ εντυπωσιακό, κυρίως στις γωνίες. Βλέπουμε ότι δεν είναι ορθή γωνία, δεν είναι τετράγωνο. Του αρέσουν πολύ καμπύλες. Ναι, και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, φαίνεται πάρα πολύ ωραία. Στέκεται πάρα πολύ ωραία στο χέρι και το καπάκι από πίσω είναι κάπως σαν λίγο λαστιχένιο, μια λαστιχένια υφή έχει, αλλά είναι πλαστικό. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο στο χέρι. Εδώ βλέπουμε, λέει Android in starting. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο unboxing του LG K10. Για περισσότερα βίντεο κάντε ένα subscribe στο κανάλι. Κάντε και ένα like και ένα share το βίντεο με τους φίλους για να βοηθήσετε. Να κάνω περισσότερα βίντεο unboxings και reviews για τα κινητά. Αυτά από εμάς. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα.